Impossible. Γεια σας παιδιά, Τζότσι εδώ και σήμερα θα παίξουμε Minecraft μαζί με το φίλο μου τον Risky Gamer 2. Αγιός Παύλος. Okay. Πάμε. Έχουμε βρει ήδη πράγματα. Πολλά πράγματα. Τι κάνετε? Τι. Θα σε ψαρέψω. Βλάκα, δεν το έκανα εγώ. Θα σε ψαρέψουμε. Δεν το έκανα εγώ ρε. Περίμενε. Τι κάνει με το καλάμι ρε. Ευχαριστώ για το κρέας. Τι. Να, Ω, μου πέσανε λίγο τα FPS. Οκ, καλά είμαι. ναι. Γιατί να πέσουνε τα FPS. Α, Καλά ναι. είμαι, καλά είμαι. Ζω. Όπα. Περίμενε. Φύγε από εκεί. Ευχαριστώ ρε, ευχαριστώ. Τι κάνεις? Δεν ξέρω πώς θα το ονομάσουμε. Πώς θα φεϊλάρεις στο Minecraft. Ναι ρε. Πώς μπορεί να κάψει τον υπολογιστή από τη βλάκια? Ω, θα είναι πολύ fail αυτό το βίντεο. Ω, κάτι έχει μέσα. Περίμενε. Κάνε φάρμα. Πάνε κάνε φάρμα. Yes sir. Yes sir, my friend. Περίμενε. Έτσι να το κάνω λίγο να φαίνεται sexy, περίμενε. Να. Πολύ sexy. Αυτό είναι καλά. Βάζουμε εδώ. Άσε με! Πάνε να μαζέψει το wood. Έτσι μπράβο. Έτσι έτσι. Όχι το πιο βαθιά. Παύλο, τι πράγματα είναι αυτά? Ως τα πιο βαθιά να φύγει η κοπρία. Σκάσε. Χαστά, θα τον Να νιώσω. πάρω ξύλο. Δώσ' μου τα καρμιά σου. Σκάσε. Όπως βλέπετε σκάβουμε λίγο από εδώ. Παίρνουμε το Κατά! Τι ήταν αυτό? Το άκουσα. Ήταν creeper μάλλον, ναι. Ο σερβερ σου έχει μαλλί. Έχει μαλλί Χεπ. λέω. Τι με βαράει ρε, κάτι με βαράει. Κάτω εδώ μόνος μου. Help me. Die bitch. Θα το φάω. Ποντίκι δούλεψε. Άκουσα ένα πρόβατο να κόβει κάτι. Το κεφάλι σου. Γεια σου. Γεια σου. Πολύ καλό. Δώστε μου το ξύλο. Πάει να κόψει κι άλλο ρε. Εντάξει. Περίμενε, να εδώ. Φίλε, έχουμε μπόλικο θέλω. Για ποιο λόγο έχει lag? Θέλω και κανονικούς κορμόνους βασικά φέρε. Έχω και ψεύτικους θέλεις. Ρε κορμού, έχω πολύ ξύλο. Κορμό. Κορμούς, ναι, μαζεύω κορμούς. Έχεις πέρα. Καλό παιδί. Θα το κάνω ξύλο, όχι εντάξει. No please. No senpai. Τι είναι αυτό ρε φλάκα, τι το λες? Έχω μαζέψει 16 μέχρι τώρα. Φτάνει. Ναι. Όχι. Έρχομαι. Καλά. Μπορεί. Ναι. Πάω να πάρω κι άλλο. Βάλ το όλο. Ω γαμό. Τι σκάλες βάζω. Ό,τι να είναι. Δεν ήμουν εκεί να δω τι έκανες. Έχω 20, πιστεύω να φτάνει αυτό. Τις φέρνω. Γαμώ το λαγκάρι λίγο. Λίγο. Λίγο πολύ. Λίγο πολύ. Θα κράσαρε πολύ σήμερα, θα κλείσει. Λίγο πολύ. Πού είσαι ρε? Ξέρω εγώ, όχι σπίτι. Γεια σου. Πού το φάει? Πού το φάει μπορεί. Φέρε μου να φάω. Ω, σεξι αυτό, μ' άρεσε. Γεια μου. Θα σε γάμισω Όχι. Ω, αν μου στάθηκε κιόλας.
δώσ' μου. Το βίζεις. Δάδα. Τι να το κάνω το ξύλο που μάζεψα ρε. Δώσ' το μου. Α, Ω, ένα μήλο. πάρε να μάθεις ρε. Πίσω σου έχει μήλο. Ω, δικό μου. Γαμώ, τι είναι αυτή η τρύπα που έχεις βγάλει εδώ πέρα. Τρύπες. Για ποιο λόγο να έχει τρύπα στο σπίτι μας. Είχε τη τρύπα. Μμμ. Τι κάνεις εδώ πάνω ρε, ψόφα. Σιγά μη σου μαλάκα. Κρίθηκα στην τρύπα που έκανες. Λοιπόν, με φαίνεται ωραίο να το κάνουμε έτσι. Αφού μιλώ. Το φάγα. Πού θα σταματήσεις να κάνεις μαλακίες. Εγώ. Ναι. Τι θες να μαζέψω τίποτα άλλο, τι θες να κάνω άλλο. Έχω και αυτό το ξύλο. Βάλ' το στο κόμμα. Μετά από αυτό. Ωραία. Απλά κάνει όλο το πάτωμα σαν τα Stoneberg. Καλό αυτό, δεν σ' αρέσει. Μάλιστα. Κάτω πέτρα. Εσύ είπα κάνω όλο το πάτωμα με... Ναι, κατάλαβα. αυγά. Μμ. Φυσικά ωραίο το κάνεις, άκυρο. Φάση έχει. Πάλι με... Ριλνίκα. Ναι, ορίστε. Τι λες. Θα σου πω. Πού είσαι. Καλό είναι. Έχω κι άλλο να δεν σου φτάσει. Ωραία. Να έβαλα να ξύνει, πάρε κι άλλο. Τι... Φτιάχνεις πέτρα. Ναι. Αχα. Α, Γάμο του. βασικά... Α, έχει, εντάξει. Ου, Τι είναι, ου, μάλιστα. ου, δεν θέλω πανοπλία, fuck you. Αυτό τον τοίχο να τον γκρεμίσουμε. Ποιον τοίχο. Βλέπεις. Τον εδώ. Το μεγάλο. Ναι, να το κάνουμε με wood. Να σου πω όμως πώς. Δώσ' μου τις βίλες. Πέτρα σόδας. Βάλουμε από εδώ. Ένα, δύο. Στο γι' αυτό το μάζευα τόση ώρα. Βλέπω καλά το χρησιμοποιήσεις. Μαλάκα, Τι έγινε. σε κατουρίσει. Τι λέει. You are too tired to use a build again. Ου. Μαλάκα, κολλάει το ποντίκι μου. Δεν πειράζει. Εχθές το έπλυνα. Α, γίνεται. Ωραία, κάνουμε F. Όχι, Ωραία, κάνω. όχι, καλά κάνω. Η Pro. Μαλάκες. Α, έτσι έγινε. F. Κρε. Ωραία, βάζεις από εδώ. Και μετά βάζεις εδώ αυτό. Και αυτό. New. Και μετά κάνεις αυτό. Και... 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 Έκανα. Τώρα τι πρέπει να κάνω. Δεν το έφυγε. F. Invite. Κούρβα. Add. Ασαβένια ουσκαμού. Λέει, does not allow you to invite players. Τέλος πάντων. Έχεις μπράβο. Καλό παιδί. Μμ. Ωραίο φίλο. Ω, γάμισε. Πώς και δεν έχεις γυναίκα με builder. Φύγε μπροστά μου ρε. Σκέφτηκα να το κάνουμε κάπου... Δεν θα το κάνουμε έτσι. Όχι. Καλά. Τον τοίχο θα σου πω πώς θα το κάνουμε. Και θα πάρουμε ένα dildo. Α, ναι, με τον τίλτο. Με τι υλικό θα το κάνουμε ρε. Με αυτή τη μαλακία. Ποια. Είναι εδώ. Νευρίασε τώρα.
Αδερφό, τι κάνεις? Βλάκα, ποιος πάει την πέτρα? Εγώ. Μαλάκα έκλαιγε ο γάτος μου. Κάτσε λίγο να δω πόσα λεπτά κάνουμε βίντεο. Δεν ξέρω, αλλά έχει πολύ φάση. Λοιπόν, πού το λέω? Total bytes, 295 MB σε μνήμη μου. Δεν είναι τέλειο. Πόση ώρα κάνουμε βίντεο? Είχε τώρα. Δεν ξέρω πόση ώρα κάνουμε. Δεν λέει πουθενά χρόνο ρε φίλε, νευριάζω. Εντάξει, θέλω κι άλλη μαλακία. Δεν ξέρω, ηλεκτρικό... Σκάσε. Είσαι κακός. Βλάκα, πώς καταλέει πόση ώρα κάνουμε? Τα ξέρω. Πώς FPS παίζω? Τράβηξα screenshot. High CPU, use delete, detected you, man. Δεν ξέρω αγγλικά, σκάσε! Ξέρω κάνουμε βίντεο και αυτός κοιτάει. Εντάξει ρε φίλε. Να βάζεις αυτό το μυστικό συστατικό. Περνάει ο αδερφός μου που έξω η μάνα μου. Οκ. Έκαμε χιλιάδες. Βλάκα, πολύ μνήμη πιάνει το βίντεο πάντως, δεν περίμενα, αλλά ούτε καν ξέρουμε πόση ώρα κάνουμε. Κλαίω. Δες εσύ λίγο, μπορεί να λέει εσένα. Ναι ρε, το Fraps. Καλύτερη εφαρμογή εδώ. Απ' τα Lidl. Ο σκύλος μου γαυγίζει από έξω το καθυστερημένο κλαίει και όλα. Το κάνει. Το σκύλο δεν ξέρω γιατί το κάνει αυτό. Πολλές ώρες το κάνει. Δεν θέλει να παίζει πολύ υπολογιστή, Παύλο. Ναι, Επίσης, τι σκατά δεν είναι αυτό ρε μιλάω. φίλε. Εδώ θα κάτσω. Εκεί κάτσε. Έχω μια ιδέα πέρα. Μαλάκα, ο Θα σ' σκύλος αρέσει. μου γαυγίζει τόσο πολύ και βιάζεται. Κάνει... Γίνει κανένα τίποτα. Τι στο που... Έχει καλό είναι πολύ... Πώς φαίνεται έτσι απ' έξω. Φοβάμαι λίγο να βγω. Θα βάλουμε... Τι θα βάλουμε? Όχι, όχι. Περιμένετε. Έχει το μυστικό συστατικό. Σκάσε. Α, δεν σ' αρέσει το ξύλο έτσι. Από πάνω σου είναι ακριβώς. Βλάκα, άμα είναι να το πάμε και με σπηλιά κάτω. Χαμηλά, μέσα με τα diamonds άμα είναι. Μαζεύουμε κι άλλη... Τι είναι αυτό? Α, άντε. Ξέρω, εγώ βλέπεις από εδώ πέρα ωραία πέτρα βγαίνεις μέσα. Τι σκατά είναι αυτό το πράγμα? Έχεις κατά. Αυτό με τις σκάλες πολύ γαμάτο ρε φίλε. Εκεί θα είναι τα κρεβάτια μας. Μαλάκα. Φοβούμαι. Δεν ξέρω να πάω εκεί μέσα. Πού θα βγει? Όπα, Σταμάτα το! κατά λάθος το έκανα. Εντάξει. Παιδιά, το επόμενο επεισόδιο θα είναι... Θα είναι... Μετά από μισή ώρα σκέψης. Ξέρω εγώ. Σκάσε. Νομίζω θα είναι CSGO. Ναι, μπορεί. Γιατί εδώ έχει τρύπα? Λες σταματήσουμε το βίντεο τώρα, να συνεχίσουμε την επόμενη φορά. Γιατί πολλή ώρα κάνουμε. Κάνε 20 λεπτό πες να κάνουμε. Με τις μπαλακίες που κάνουμε. Σταματάμε. Δεν ξέρω. Να πάμε για την επόμενη. Να το χωρίσουμε σε όχι τόσο μεγάλο επεισόδιο, γιατί δεν το βλέπει κανείς. Ας το σταματήσουμε εδώ ρε σιγά. Να κάνουμε κι άλλα βίντεο και μετά να ανεβάζουμε ένα-ένα κάθε μέρα. Κάθε μέρα παραμέρα. Καλά, το κλείνουμε. Βάτμαν. Βάτμαν. Έλα εδώ ρε Βάτμαν. Ο Βάτμαν φεύγει. Ξέρεις κάτι? Αποχωρίζει. Δικό μου είναι το σπίτι. Χελό. Μπουρ. Σταματάμε τώρα. Κούρβα πάει. Τι κούρβα πάει ρε? Θες να σταματήσουμε τώρα ρε? Πες ναι ή όχι.
Ναι, να κάνουμε και άλλα επεισόδια. Επεισόδια. Γαμώ το ποντί. Μαλάκα, σογαμπαχά. Οκ. Λοιπόν. Εδώ θα πάω, ωραία. Κλείνουμε τελικά. μ, Ωραία παιδιά, αυτό το βίντεο. Αυτό το βίντεο, παιδιά, μας άρεσε, κάντε ένα like, ένα subscribe για να βλέπετε τα βίντεο που ανεβάζω. Και ένα comment. Ένα share να το δουν οι φίλοι σας, Παύλος Κάσε. Αυτά. Μέχρι το επόμενο βίντεο. Κάτσε λίγο. Μαλάκα, Περίμενε πάλι στα pause. δες αυτό το zombie. Περίμενε. Bye! Καλά. Γεια!